Φίλε, σου μυρίζεις τίποτα? Πετάλινα αυτό να ξέρεις. Καλά φίλε, σ' έχω πλάνο, γάμω τα πλάνα, Τι να ξέρω τώρα μου, Γιώργος τώρα. Γιώργος έχει λεφτά, δεν έχει ανάγκη Γιώργος που λεφτά να μου. Ξυπνάει τις 12 η ώρα. Αυτός είναι μοντέρνος, εμείς είμαστε... Αι. Ωπα, αυτό είναι κομμάτι. Δώσε. Δώσε δάμο. Δώσε ρε πουστή. Θέλω να το ακούσει. Ακούς φίλε. Να κάνουμε, με τη φτώχεια την περνάμε εδώ πέρα. Φίλε, εδώ είναι το πάρκι που έχω τα αμάξι, Το έχω φτιάξει μόνος μου, δεν ξέρω αν σ' αρέσει. Βλέπεις, σου κάνω πλάνο γυναικό. Τα και τα αμάξι μου. Έχω κι άλλο από εκεί, έχω δύο, Τι να γιαγούμε. Το ψητούλι, αυτό είναι το πιτάλι. Από εκεί είναι το κεφαλόπουλο, να ξέρεις, Σου ζούρωνα λίγο, τι να κάνουμε.